Αυτή τη στιγμή στον πλανήτη Γη υπάρχουν 5 είδη πυθίκων: ο ουρακοτάγκος, ο γορίλας, ο χιμπατζής, ο μπονόμπο και ο άνθρωπος. Δεν πρόκειται να μπούμε σε κάποιο debate τώρα, έτσι. Είναι μια επιστημονική πραγματικότητα. Σόρια μας ενοχλεί, μην πυροβολάς τον αγγελιοφόρο, είναι απλά η αλήθεια. Δεν καταγόμαστε από τον πίθηκο, δεν έχουμε πρόγονο πίθηκο, είμαστε το 5ο είδος πυθίκου. Αλλά τι σημαίνει αυτό για τις ψυχές μας? Και πώς μπορεί ο 5ος πίθηκος να αγαπήσει τον πλησίον του? Fun fact! Είμαστε γενετικά πιο κοντινοί συγγενείς στο χιμπατζή από ότι το άλογο είναι στο γάιδαρο. Και το άλογο όταν ζευγαρώνει με το γάιδαρο βγάζει παιδιά. Όπα Μιχάλη! Δηλαδή θες να μου πεις? Ναι, δηλαδή θέλω να σου πω. Δεν γίνεται πρακτικά για άλλους λόγους, αλλά θα μπορούσε κάλλιστα. Και τώρα που η σειρά έχασε το μισό κοινό της, ας μάθουμε μερικά πράγματα για το είδος Homo sapiens με ανοιχτό και καθαρό μυαλό. Φανταστείτε ότι μας μελετάει ένας εξωγήινος ζωολόγος. Τι συμπεράσματα θα βγάλει για την καταγωγή μας? Καταρχήν, αυτό είναι λάθος. Βγάλτε το μια για πάντα από το μυαλό σας, παιδιά. Αυτή η εικόνα δεν ισχύει. Δεν καταγόμαστε από το χιμπατζή, ούτε είμαστε πιο εξελιγμένο είδος από το χιμπατζή, ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Απλά ο άνθρωπος και ο χιμπατζής είναι δύο σύγχρονα ζώα που έχουν κοινό πρόγονο. Πώς εσύ με το δεύτερο σου ξάδερφο έχεις κοινή προγιαγιά? Ίδια φάση σε μεγάλη κλίμακα. Αν γυρίσουμε κι άλλο πίσω το χρόνο, συναντάμε τον κοινό πρόγονο του γορίλα, μετά του ουρακοτάγκου, μετά των μαϊμούδων, των λεμούριων και ούτω καθεξής. Αυτό είναι το περιβόητο δέντρο της ζωής που πρότεινε ο Δαρβίνος. Ένα οικογενειακό δέντρο. Τεράστιο μεν, αλλά αυτό. Αν ξεκινήσεις από σένα και πας προς τα πίσω τις γενιές μητέρα, γιαγιά, προγιαγιά κτλ., υπάρχει μια αδιάσπαστη αλυσίδα προγόνων που ξεκινάει με σένα και φτάνει μέχρι το πρώτο κύτταρο που έζησε πριν από 4 δισεκατομμύρια χρόνια. Δεν είναι κάποιο σχήμα λόγου, έτσι, δεν κάνω παρομοίωση. Αυτό το κύτταρο είναι όντως η προ γιαγιά σου. Στα αλήθεια. Αν θες πάτα ένα pause και χώνεψέ το, γιατί έχουμε πολλά τέτοια σήμερα. Το δεύτερο λάθος εκεί έξω είναι μια τάση να θεωρούμε αυτονόητη την παγκόσμια εξάπλωση του ανθρώπινου είδους. Το ξέρω ότι ακούγεται ψιλοπροφανές τώρα που το λέω, αλλά παιδιά ισχύει. Δεν φυτρώσαμε ταυτόχρονα σε όλο τον πλανήτη, έτσι. Όπως το κρικρί είναι ενδυμικό ζώο της Κρήτης, έτσι και ο άνθρωπος πρωτοεμφανίστηκε στις σαβάνες της Κεντρικής Αφρικής πριν από μερικά εκατομμύρια χρόνια. Εκεί κάναμε τα πρώτα μας βήματα ως ζώα γέλης και σιγά σιγά με μια σειρά από μεταναστευτικά κύματα απλωθήκαμε σε όλες τις γωνιές του πλανήτη. Με λίγα λόγια, είμαστε ένα ζώο της σαβάνας που με τον καιρό έμαθε να κάνει φωτιά, εμπόριο, χωράφια και συμμαχίες. Πλέον έχουμε καταλήξει να ζούμε τελείως διαφορετικά από ότι οι άνθρωποι του 250.000 π.Χ. Το πρόβλημα είναι ότι το μυαλό μας, το πυθικάκι εδώ πίσω, δεν το ξέρει. Μην ξεχνάτε ότι ο εγκέφαλος είναι ένα όργανο προσαρμοσμένο να λειτουργεί σε ένα συγκεκριμένο περιβάλλον. Όπως το στομάχι μας είναι εκεί για να χωνεύει φαΐ, έτσι και ο εγκέφαλός μας είναι εκεί για να βρίσκει φαΐ, να αποφεύγει λιοντάρια, να διαπραγματεύεται με άλλους εγκεφάλους, να βρίσκει συντρόφους, να εκτρέφει παιδιά και ούτω καθεξής. Αλλά αυτό το ρεπερτόριο ενστίκτων που δούλευε μια χαρά στην Αφρικανική σαβάνα δεν έχει προλάβει να εξελιχθεί και να προσαρμοστεί στη μοντέρνα πόλη. Και ως εκ τούτου, ο εγκέφαλός μας βαράει συνέχεια γλιτσάκια. Τι εννοώ? Θα κάνουμε ένα τεστ. Κάνουμε ένα τεστ. Λοιπόν, ποιο από τα παρακάτω σε τρομάζει περισσότερο? Αυτό ή αυτό? Περίεργο, Η σύγχρονη αστική ζωή είναι γεμάτη κινδύνους όπως αυτοκίνητα, σανσέρ, ηλεκτρικά καλώδια και τοξικά απόβλητα, αλλά εμείς εκεί. Ακόμα φοβόμαστε φίδια, ύψη και βαθιά σκοτεινά νερά. Παρόλο που η καθημερινότητά μας είναι γεμάτη παραδείγματα όπου το πυθικάκι του παρελθόντος συγκρούεται με τον άνθρωπο του παρόντος, υπάρχουν πολλοί εκεί έξω που πιστεύουν ότι δεν υπάρχει καν ανθρώπινη φύση. Ότι όλοι γεννιόμαστε χωρίς ένστικτο και είμαστε σαν ένα άμορφο κομμάτι πλαστελίνης που έρχεται η οικογένεια και η κοινωνία να διαμορφώσουν μετά. Με άλλα λόγια, μας είναι εύκολο να δεχτούμε δαρβινικές εξηγήσεις όταν πρόκειται για βασικά συναισθήματα όπως η σεξουαλική ορμή ή ο φόβος για τα ύψη. Η σεξουαλική ορμή σε παροτρύνει να κάνεις περισσότερα παιδάκια και η υψοφοβία σε κρατάει μακριά από επικίνδυνους γκρεμούς. Καλά μέχρι εδώ. Αλλά για κάποιο λόγο, όταν μιλάμε για τα πιο περίπλοκα ηθικά συναισθήματα, όλοι τσινάνε λίγο. Λες και μια βιολογική εξήγηση αυτόματα υποβαθμίζει την αξία τους. Sorry, αλλά αυτό για μένα είναι έπαρση. Όπως ο πλανητάκος σου δεν είναι το κέντρο του σύμπαντος, έτσι και το ιερό σου μυαλουδάκι δεν είναι το μόνο μυαλό στη φύση που μπορεί να νιώσει εμπιστοσύνη ή τύψεις. Deal with it. Και αν η σύνδεσή σου με τον πίθηκο σου φαίνεται αντιαισθητική και βάρβαρη, τσέκαρε μερικά πράγματα που κάνουν οι πίθηκοι. Σε αυτό το πείραμα, ο ερευνητής βάζει ένα φιστίκι στον πάτο ενός σωλήνα και ο χιμπατζής μας πρέπει να βρει τρόπο να το φτάσει. 5 λεπτά αργότερα, λοιπόν. Τι έγινε, σε ταπείνωσε ο πίθηκος? Πάρε και αυτό. Εδώ βλέπουμε μια μάνα συντετριμμένη από τον πρόωρο θάνατο του παιδιού της και την υπόλοιπη αγέλη να την παρηγορεί με αγκαλίτσες. Βλέπεις, μπορεί η βία, η ζήλια και ο ανταγωνισμός να είναι χαραγμένα στο DNA μας, αλλά εξίσου χαραγμένα είναι η εμπιστοσύνη και ο αλτρουισμός. Κάθε φορά που βλέπεις έναν τραυματία αιμόφυρτο στο έδαφος να υποφέρει, η συμπόνια που νιώθεις εκείνη την ώρα για αυτόν τον άνθρωπο δεν είναι επιλογή και το ξέρεις. Είναι κάτι που έρχεται από βαθιά, πηγάζει ενστικτωδώς, σχεδόν δεν το ελέγχεις.
Θέλει κάθε κύτταρό σου να βοηθήσει αυτόν τον άνθρωπο. Είναι σαν σεξουαλική ορμή. Η ζωώδης φύση μας δεν είναι ντροπή. Το να αναγνωρίζω ότι έχουμε ένστικτο βιασμού δεν σημαίνει ότι δικαιολογεί την πράξη του βιασμού. Δεν είμαστε ούτε άγρια θηρία μεταμφιεσμένα σε πρόβατα έτοιμα να χυμίξουν ανά πάσα στιγμή, ούτε τάμπουλα ράσα αθώα ουδέτερα πλάσματα έτοιμα να διαμορφωθούν με τη σωστή παιδεία και τίποτα άλλο. Το πυθικάκι εδώ πίσω είναι κάτι που οφείλεις να αναγνωρίσεις ότι υπάρχει, γιατί μόνο έτσι μετά μπορείς να ανασκουμποθείς και να δουλέψεις για να ανέβεις πάνω από αυτό.